Ένα τμήμα πληροφορικής εγκατέστησε firewall. Καλό το προϊόν, σωστή η τοποθέτηση. 2 χρόνια μετά, κανείς δεν το είχε ελέγξει. Οι κανόνες του είχαν γίνει ξεπερασμένοι. Νέες επιθέσεις περνούσαν απαρατήρητες. Και ο οργανισμός πίστευε ότι ήταν προστατευμένος. Γιατί είχε firewall. Αυτό είναι το πιο κοινό λάθος που βλέπω. Οι οργανισμοί επενδύουν σε controls, αλλά δεν επαληθεύουν ότι λειτουργούν. Και φυσικά δεν τα εντάσσουν σε ένα δομημένο σύστημα που εξελίσσεται με τον χρόνο. Καλώς ήρθατε και πάλι στο hellascyberdefense.gr. Μπαίνουμε στο επεισόδιο 1.5β, αντιμετωπίζω τον κίνδυνο. Στο προηγούμενο επεισόδιο 1.5α μάθαμε να μετράμε το κίνδυνο. Ετήσια αναμενόμενη απώλεια, ανάλυση κινδύνου, στρατηγικές αντιμετώπισης. Σήμερα μαθαίνουμε πώς επιλέγεις τα σωστά controls, πώς αποδεικνύεις ότι λειτουργούν και πώς εντάσσεις τα πάντα σε ένα δομημένο πλαίσιο που εξελίσσεται συνεχώς. Θα καλύψουμε τους 7 τύπους controls και πώς διαχωρίζονται σε μέτρα προστασίας και αντίμετρα, τις 3 κατηγορίες controls και τον πίνακα που συνδυάζει τύπους με κατηγορίες, τη λειτουργικότητα και κυρίως τη διασφάλιση, την κρίσιμη πλευρά των controls που πολλοί οργανισμοί αγνοούν, τα κριτήρια επιλογής controls, τον κύκλο Deming, Plan, Do, Check, Act, σχεδίασε, υλοποίησε, έλεγξε, δράσε και τα πλαίσια διαχείρισης κινδύνου NIST και ISO 31000. Ξεκινάμε. Πριν περάσουμε τώρα να δούμε τους 7 τύπους controls, υπάρχει μια βασική διάκριση που πρέπει να καταλάβουμε. Μέτρα προστασίας έναντι αντιμέτρων. Safeguards. Μέτρα προστασίας είναι controls που εφαρμόζονται πριν εκδηλωθεί ο κίνδυνος. Φυσικά για να τον αποτρέψουν. Είναι προληπτικά. Countermeasures. Αντίμετρα. Είναι controls που ενεργοποιούνται όταν ένα συμβάν εξελίσσεται ή αφού έχει συμβεί. Ποιος ο λόγος? Ώστε να το ανιχνεύσουμε, να περιορίσουμε τις συνέπειες και να αποκαταστήσουμε τη λειτουργία. Είναι αντιδραστικά controls. Και ένα κεντρικό concept για το exam, το οποίο θα αναλύσουμε παρακάτω, ένα πλήρες control πρέπει να συνδυάζει τουλάχιστον 3 τύπους. Προληπτικό, ανιχνευτικό και διορθωτικό. Ένα πλήρες control επίσης σε κάθε στρώμα ασφαλείας είναι η βάση της άμυνας σε βάθος. Ας δούμε τώρα τους 7 τύπους. Directive. Κατευθυντικό. Κατευθύνει, περιορίζει ή ελέγχει τις ενέργειες για να ενθαρρύνει τη συμμόρφωση με τις πολιτικές ασφαλείας. Παραδείγματα. Πολιτικές, διαδικασίες, πρότυπα διαμόρφωσης. Μία σήμανση, παράδειγμα, εξουδεμένο προσωπικό μόνο. Deterrent. Αποτρεπτικό. Αποθαρρύνει από απόπειρα. Δεν εμποδίζει φυσικά, αλλά κάνει τον επιτιθέμενο να το σκεφτεί 2 φορές. Κατευθυντήριες γραμμές, προειδοποιητικό μήνυμα στην οθόνη σύνδεσης. Πινακίδα, προσοχή, σκύλος φύλαξης. Preventive, προληπτικό, εμποδίζει την εκδήλωση του κινδύνου. Μηχανισμός σύνδεσης, πυρήνας ασφαλείας, περιορισμοί λειτουργικού συστήματος, φυσικός φράχτης, κάρτες ταυτότητας ραδιοσυχνοτήτων, RFID. Detective, ανιχνευτικό, ανιχνεύει αφού κάτι έχει συμβεί. Σύστημα διαχείρισης πληροφοριών ασφαλείας, κλειστό κύκλωμα τηλεόρασης, αναθεώρηση αναφορών παραβιάσεων. Χωρίς ανιχνευτικά controls, δεν μαθαίνεις ποτέ ότι παραβιάστηκες. Corrective, διορθωτικό. Περιορίζει, διορθώνει την κατάσταση μετά από ένα περιστατικό. Παραδείγματα, τερματισμός πρόσβασης ή απασχόλησης. Διακοπή μιας σύνδεσης. Απομόνωση συστήματος ή ενεργοποίηση συστήματος κατάσβεσης πυρκαγιάς. Σταματά ή περιορίζει το πρόβλημα. Δεν επαναφέρει απαραίτητα την κανονική λειτουργία. Recovery, αποκατάστασης. Επαναφέρει την κανονική λειτουργία μετά από ένα περιστατικό. Σχέδιο αποκατάστασης από καταστροφή, εφεδρικά αντίγραφα, ανακατασκευή υποδομής. Εδώ είναι η λεπτή διαφορά. Το διορθωτικό control σταματά το πρόβλημα. Το control αποκατάστασης επαναφέρει την κανονικότητα. Compensating, αντισταθμιστικό, εναλλακτικό control όταν το κύριο δεν μπορεί να εφαρμοστεί. Εποπτεία, εναλλαγή θέσεων, καταγραφή ενεργειών, άμυνα σε βάθος. Πάμε σε ένα παράδειγμα. Σε ένα κρίσιμο πληροφοριακό σύστημα ελληνικής τράπεζας, ένα κατευθυντικό είναι η πολιτική κατάταξης δεδομένων. Αποτρεπτικό, προειδοποιητικό μήνυμα σύνδεσης. Προληπτικό, πολυπαραγοντική αυθεντικοποίηση, multi-factor authentication. Και φυσικά firewall. Ανιχνευτικό, CM. Διορθωτικό, αυτόματη απομόνωση σε περίπτωση ανίχνευσης εισβολής. Αποκατάστασης, σχέδιο αποκατάστασης από καταστροφή και εφεδρικά αντίγραφα. Όπως βλέπετε, αυτός είναι ένας πλήρης κύκλος controls. Εκτός τώρα από τους 7 τύπους, τα controls κατηγοριοποιούνται σε 3 μεγάλες κατηγορίες.
Και ο συνδυασμός τύπου και κατηγορίας δίνει έναν πίνακα που εξετάζεται πολύ συχνά στο CISSP. Administrative, διοικητικά controls, πολιτικές, διαδικασίες, βασικές γραμμές, κατευθυντήριες γραμμές. Επίσης, έλεγχος ποινικού μητρώου, πολιτική αποδεκτής χρήσης, πολιτική δικτύου, διαδικασίες ένταξης και αποχώρησης προσωπικού. Logical, technical, λογικά ή τεχνικά controls. Firewalls, συστήματα πρόληψης ανίχνευσης εισβολών, antivirus, anti-malware, proxies, συστήματα διαχείρισης πληροφοριών ασφαλείας. Σημαντική διευκρίνηση, λογικό και τεχνικό χρησιμοποιούνται συνήθως ως ταυτόσημα, αλλά υπάρχει διαφορά. Σε ένα φυσικό firewall, το λογισμικό είναι το λογικό συστατικό. Το hardware είναι το τεχνικό. Physical, φυσικά controls. Πόρτες, φράχτες, πύλες, φυσικά εμπόδια, παγίδες εισόδου, φύλακες, κλειστό κύκλωμα τηλεόρασης. Ας δούμε τώρα μερικούς χαρακτηριστικούς συνδυασμούς. Προσέξτε γιατί αυτοί οι συνδυασμοί εξετάζονται. Ανιχνευτικό, διοικητικό, αναθεώρηση αναφορών παραβιάσεων. Ανιχνευτικό, λογικό τεχνικό. Σύστημα διαχείρισης πληροφοριών ασφαλείας. Ανιχνευτικό, φυσικό. Κλειστό κύκλωμα τηλεόρασης. Προληπτικό, διοικητικό. Διαδικασία εγγραφής χρήστη. Προληπτικό, λογικό τεχνικό. Μηχανισμός σύνδεσης περιορισμοί λειτουργικού. Προληπτικό, φυσικό. Φυσικός φράχτης, κάρτες ταυτότητας ραδιοσυχνοτήτων. RFID. Αποκατάστασης διοικητικό. Σχέδιο αποκατάστασης από μια καταστροφή. Αποκατάστασης λογικό τεχνικό. Εφεδρικά αντίγραφα. Παράδειγμα. Σε έναν μεγάλο φορέα του δημοσίου με πρόσβαση σε φορολογικά δεδομένα, τα διοικητικά controls περιλαμβάνουν πολιτικές αποδεκτής χρήσης για τους υπαλλήλους. Τα λογικά τώρα controls περιλαμβάνουν firewall, σύστημα πρόληψης εισβολών και σύστημα διαχείρισης πληροφοριών ασφαλείας. Τα φυσικά controls περιλαμβάνουν παγίδες εισόδου και φύλακες στο data center. Περνάμε σε μια σύντομη αλλά πολύ σημαντική ενότητα και συχνά από πολλούς παραβλέπεται. Κάθε καλό control ασφαλείας πρέπει να έχει δύο πλευρές. Λειτουργικότητα και διασφάλιση. Functionality. Λειτουργικότητα. Το control εκτελεί αυτό για το οποίο σχεδιάστηκε. Ένα firewall φιλτράρει κυκλοφορία μεταξύ δικτύων. Αυτό είναι το ελάχιστο. Assurance. Διασφάλιση. Μπορείς να αποδείξεις ότι το control συνεχίζει να λειτουργεί σωστά σε συνεχή βάση. Μέσω δοκιμών, αξιολογήσεων, καταγραφής, παρακολούθησης, ελέγχων. Αυτή η διαφορά τώρα είναι κεφαλαιώδης στην πράξη. Ένα control μπορεί να είναι λειτουργικό, αλλά να μην έχει διασφάλιση. Κανείς δεν το ελέγχει. Κανείς δεν το ξέρει αν εξακολουθεί να δουλεύει σωστά. Και αυτό ακριβώς περιέγραψα στην αρχή του επεισοδίου. Ένα firewall που ήταν λειτουργικό, αλλά είχε χάσει τη διασφάλισή του. Φανταστείτε το τώρα ως δύο κολόνες που υποστηρίζουν μία σκεπή. Την ασφάλεια. Αν πέσει η μία κολόνα, μόνο η μία κολόνα, πέφτει και η σκεπή. Χρειάζεσαι και τις δύο. Πώς επιτυγχάνεται η διασφάλιση? Μέσω τακτικού penetration testing, αξιολογήσεων ασφαλείας, καταγραφής ενεργειών, συνεχούς παρακολούθησης και εξωτερικών ελέγχων. Παράδειγμα, σε έναν μεγάλο ελληνικό τηλεπικοινωνιακό πάροχο, το σύστημα ανίχνευσης εισβολών είναι λειτουργικό, ανιχνεύει ανομαλίες. Η διασφάλιση γίνεται μέσω ετήσιου penetration testing, που επαληθεύει αν ανιχνεύει πραγματικά τις επιθέσεις που πρέπει να ανιχνεύει. Εάν το τεστ δείξει ότι κάποια κατηγορία επιθέσεων ξεφεύγει, το control στερείται διασφάλισης. Ένα ερώτημα τώρα που κάθε security professional αντιμετωπίζει. Πόση ασφάλεια τελικά είναι αρκετή? Το βιβλίο ξεκινά με μια παρατήρηση που έρχεται σε αντίθεση με την πρώτη ενστικτώδη ενέργεια της πλειονότητας. Υπάρχει τάση να επιλέγουν τις πιο ακριβές και υψηλής απόδοσης λύσεις για να παρέχουν τη μέγιστη δυνατή ασφάλεια. Αλλά αυτό φυσικά δεν τις κάνει απαραίτητος αποδοτικές. Και κάτι που σπάνια λέγεται δυνατά. Κάθε control ασφαλείας έχει αρνητικό αντίκτυπο στον οργανισμό. Κάνει τα συστήματα πιο δύσκολα στη χρήση, πιο αργά, πιο περίπλοκα. Η ασφάλεια για χάρη μόνο της ασφάλειας πρέπει να αποφεύγεται. Ο στόχος είναι η ισορροπία. Μέγιστη ασφάλεια με ελάχιστο κόστος, ενώ παράλληλα επιτρέπεται η κανονική λειτουργία. 4 κριτήρια για την επιλογή controls. Πρώτο, ευθυγράμμιση με τους στόχους του οργανισμού. Βοηθά ή εμποδίζει το control την επιχείρηση να πετύχει τους στόχους της? Ένα control που καθιστά αδύνατη την εργασία δεν είναι καλό control, ακόμα και αν είναι τεχνικά ισχυρό.
Δεύτερο, αποδοτικότητα. Συγκρίνεις το κόστος του control με τη μείωση της ετήσιας αναμενόμενης απώλειας που επιτυγχάνει. Εάν το control κοστίζει περισσότερο από τη μείωση κινδύνου που προσφέρει, εξετάζεις άλλες επιλογές, όπως ένα αποδοτικότερο control, μεταφορά ή αποδοχή του κινδύνου. Νομικές, κανονιστικές, συμβατικές ή επιχειρησιακές απαιτήσεις μπορεί να επιβάλλουν διαφορετική απόφαση. Τρίτο, πλήρες control, συνδυασμός προληπτικού, ανιχνευτικού και διορθωτικού control τουλάχιστον. Εάν βάζεις μόνο προληπτικό, τι γίνεται αν κάτι περάσει, δεν το ξέρεις, δεν αντιδράς. Και τέταρτο, λειτουργικότητα και διασφάλιση. Το control κάνει αυτό που πρέπει και φυσικά μπορείς να το αποδείξεις. Παράδειγμα, σε ένα μεγάλο διεθνή οργανισμό με παρουσία στην Ελλάδα, κάθε νέο control που προτείνεται περνά από ανάλυση κόστους-οφέλους πριν εγκριθεί. Αν το κόστος του control υπερβαίνει τη μείωση της ετήσιας αναμενόμενης απώλειας που προσφέρει, η επένδυση δεν δικαιολογείται μόνο με οικονομικά κριτήρια, ανεξάρτητα από το πόσο εντυπωσιακή φαίνεται τεχνολογικά. Ο κύκλος που κρατά ζωντανό το risk management είναι ο κύκλος του Deming, γνωστός και ως PDCA. Plan, Do, Check, Act. Γιατί χρειαζόμαστε αυτόν τον κύκλο? Γιατί το risk management δεν είναι κάτι που κάνεις μία φορά. Οι απειλές αλλάζουν, τα συστήματα αλλάζουν, οι κανονισμοί αλλάζουν. Χρειάζεται ένα δομημένο πλαίσιο που εξασφαλίζει ότι τα controls δεν παρέχουν μόνο ασφάλεια σήμερα, αλλά εξελίσσονται. Πάμε τώρα στην ανάλυση των 4 βημάτων του κύκλου Deming. Plan, σχεδίασε. Καθορίζεις ποια controls χρειάζεσαι βάσει της ανάλυσης κινδύνου. Ποιοι κίνδυνοι υπάρχουν, ποια controls είναι αποδοτικά, ποια είναι η σειρά προτεραιότητας. Do, υλοποίησε. Εφαρμόζεις τα controls, τεχνικά, διοικητικά, φυσικά. Εκπαιδεύεις το προσωπικό. Δημοσιεύεις πολιτικές. Check, έλεγξε. Παρακολουθείς, δοκιμάζεις, αξιολογείς. Λειτουργούν τα controls αποτελεσματικά? Αυτό είναι το στάδιο της διασφάλισης που είδαμε. Act, δράσε. Βάσει των ευρημάτων του ελέγχου, αλλάζεις, βελτιώνεις, επαναλαμβάνεις το σχεδιασμό. Ο κύκλος δεν τελειώνει ποτέ. Κάθε πότε επαναλαμβάνεται αυτός ο κύκλος. Μα όσο συχνά χρειάζεται. Η περιοδική επανεξέταση συνδυάζεται με συγκεκριμένα triggers. Νέο asset, νέα απειλή, νέα αδυναμία, νέο περιστατικό, νέος κανονισμός ή νέος νόμος. Παράδειγμα, Εθνική Ρυθμιστική Αρχή Τηλεπικοινωνιών ελέγχει τακτικά τους παρόχους ως προς την ασφάλειά τους. Σχεδιασμός, καθορισμός απαιτήσεων ασφαλείας ανά χρόνο. Υλοποίηση, παρακολούθηση εφαρμογής. Έλεγχος, audits και penetration testing. Δράση, νέες απαιτήσεις αν εντοπιστούν κενά. Σχεδιασμός ξανά και ξανά και ξανά. Τα πλαίσια διαχείρισης κινδύνου, Risk Management Frameworks, παρέχουν ολοκληρωμένη καθοδήγηση για τη δομή και τη διεξαγωγή της διαχείρισης κινδύνου. NIST SP 800-37 Revision 2. Πλαίσιο διαχείρισης κινδύνου. 7 βήματα, τα ονόματά τους είναι στα αγγλικά και το αγγλικό μνημονικό βοηθά να τα θυμάστε στη σωστή σειρά. Please, can students implement and assess monitoring? Πρώτο, prepare, προετοιμασία. Προετοιμασία ολόκληρου του οργανισμού για τη διαχείριση κινδύνου. Καθορισμός πλαισίου, προτεραιότητα ρόλων. Δεύτερο, categorize, κατηγοριοποίηση. Κατηγοριοποίηση συστημάτων και δεδομένων βάσει επίπεδου αντίκτυπου. Εμπιστευτικότητα, ακεραιότητα, διαθεσιμότητα. Χαμηλό, μέτριο ή υψηλό. Τρίτο, select, επιλογή. Επιλογή κατάλληλων controls από το κατάλογο NIST 800-53 βάσει κατηγοριοποίησης. Τέταρτο, implement, υλοποίηση, εφαρμογή των controls. Πέμπτο, assess, αξιολόγηση. Επαλήθευση ότι τα controls υλοποιήθηκαν σωστά και λειτουργούν αποτελεσματικά. Αυτό είναι η διασφάλιση. Έκτο, authorize, εξουσιοδότηση. Ένας ανώτερος αξιωματούχος αποδέχεται επίσημα τον εναπομείνοντα κίνδυνο, υπολοιπόμενο κίνδυνο, residual risk, και εγκρίνει το σύστημα για λειτουργία. Κρίσιμο. Η εξουσιοδότηση δεν δίνεται από το τμήμα πληροφορικής. Δίνεται πάντα από την ανώτατη διοίκηση. Η λογοδοσία δεν μεταβιβάζεται. Προσέξτε το αυτό.
Accountability can never be delegated. 7. Monitor. Παρακολούθηση. Συνεχής παρακολούθηση controls. Εξακολουθούν να είναι αποτελεσματικά. Έχουν εμφανιστεί νέες αδυναμίες. Η παρακολούθηση τροφοδοτεί ξανά την προετοιμασία και ο κύκλος συνεχίζεται. ISO 31000 του 2018. Διεθνές πρότυπο διαχείρισης κινδύνου. 3 επίπεδα. Principles, αρχές. Framework, πλαίσιο. Process, διαδικασία. Η διαδικασία έχει 2 κύρια στάδια. Risk assessment, αξιολόγηση κινδύνου. Identification, εντοπισμός. Analysis, η ανάλυση. Και evaluation, η αξιολόγηση. Και risk treatment, αντιμετώπιση κινδύνου. Modify, τροποποίηση, που είναι ο μετριασμός. Retain, διατήρηση, που είναι η αποδοχή. Avoid, είναι αποφυγή. Και share, είναι η μεταφορά. Βασική διαφορά NIST και ISO 31000. Το NIST είναι πρωτίστως προσανατολισμένο στις ΗΠΑ, με πολύ συγκεκριμένα βήματα και κατάλογο controls. Το ISO τώρα 31000 είναι διεθνές. Εφαρμόζεται σε κάθε κλάδο και βασίζεται σε αρχές. Δεν επιβάλλει συγκεκριμένα controls. Παράδειγμα, μια μεγάλη ελληνική τράπεζα χρησιμοποιεί το ISO 31000 ως ευρύτερο πλαίσιο διαχείρισης κινδύνου. Για όλες τις κατηγορίες κινδύνου. Πιστωτικό, αγοράς, λειτουργικό, κύβερνο-κίνδυνο. Εκτός αυτού εφαρμόζει το ISO 27001 για την ασφάλεια πληροφοριών και εξειδικευμένο ρυθμιστικό πλαίσιο για τον κίνδυνο τεχνολογιών πληροφορικής και επικοινωνιών. Ας δούμε τώρα το πλήρες μοντέλο, αυτό που καλύψαμε σε 2 επεισόδια. Το 1.5α, αξιολόγηση assets, μετά ανάλυση κινδύνου, στη συνέχεια υπολογισμός ετήσιας αναμενόμενης απώλειας και τέλος επιλογή στρατηγικής. Αυτό είναι γνωρίζω τον κίνδυνο. Στο 1.5β, επιλογή controls, μετά εφαρμογή, στη συνέχεια επαλήθευση λειτουργικότητας και διασφάλισης, κύκλος Deming, επιλογή πλαισίου, NIST ή ISO. Αυτό είναι το αντιμετωπίζω τον κίνδυνο. Η γέφυρα που ενώνει τα δύο. Η στρατηγική μετριασμού από το 1.5α οδηγεί στην επιλογή controls του 1.5β και η παρακολούθηση του 1.5β τροφοδοτεί ξανά την ανάλυση του 1.5α. Και η αρχή που διέπει ολόκληρο το σύστημα, το risk management δεν είναι project, είναι διαδικασία. Δεν τελειώνει ποτέ. Αλλάζουν assets, αλλάζουν απειλές, αλλάζουν αδυναμίες. Ο κύκλος συνεχίζεται. Παράδειγμα τώρα ολοκληρωμένου κύκλου, ένας κεντρικός φορέας πληροφοριακών συστημάτων του δημοσίου. Αξιολόγηση assets, φορολογικά δεδομένα εκατομμυρίων πολιτών. Ανάλυση κινδύνου, ransomware, εσωτερικές απειλές, επιθέσεις SQL injection. Εκτιμόμενη ετήσια απώλεια πολλών εκατομμυρίων. Στρατηγική μετριασμού, controls, πολυπαραγωγική αυθεντικοποίηση, προληπτικό λογικό, σύστημα διαχείρισης πληροφοριών ασφαλείας, ανιχνευτικό λογικό, εκπαίδευση προσωπικού, κατευθυντικό διοικητικό, σχέδιο αποκατάστασης από καταστροφή, αποκατάστασης διοικητικό. Μετά έχουμε επαλήθευση λειτουργικότητας, ετήσιο penetration testing για διασφάλιση, πλαίσιο ISO 31000 και οδηγίες Ευρωπαϊκού Φορέα Κύβερνο-Ασφάλειας. Τέλος, ετήσιο review και εκ νέου αξιολόγηση μετά από κάθε περιστατικό. Περνάμε τώρα στα κρίσιμα σημεία για την εξέταση. Τύποι controls. 7 τύποι. Directive, κατευθυντικό, deterrent, αποτρεπτικό, preventive, προληπτικό, detective, ανιχνευτικό, corrective, διορθωτικό, recovery, αποκατάστασης. Compensating, αντισταθμιστικό, safeguards, μέτρα προστασίας, προληπτικά, directive, deterrent, preventive, compensating, countermeasures, αντίμετρα, αντιδραστικά, detective, corrective, recovery, complete control, πλήρες control, preventive, συν, detective, συν, corrective. Άμυνα σε βάθος, πλήρες control σε κάθε στρώμα. Πάμε τώρα στις κατηγορίες controls. Administrative, διοικητικό, πολιτικές διαδικασίες, βασικές γραμμές, κατευθυντήριες γραμμές. Logical, technical, λογικό-τεχνικό, firewalls, συστήματα ανίχνευσης πρόληψης εισβολών, antivirus, CM. Physical, φυσικό, πόρτες, φράχτες, κλειστό κύκλωμα, φύλακες. CM είναι ανιχνευτικό, λογικό-τεχνικό. Κλειστό κύκλωμα είναι ανιχνευτικό, φυσικό. Φράχτης είναι προληπτικό, φυσικό. Λειτουργικότητα και διασφάλιση. Κάθε control χρειάζεται και functionality, λειτουργικότητα και assurance, διασφάλιση. Διασφάλιση, πώς επιτυγχάνεται, δοκιμές, αξιολογήσεις, καταγραφή,
Παρακολούθηση. Επιλογή controls. 4 κριτήρια. Ευθυγράμμιση, αποδοτικότητα, πλήρες control, λειτουργικότητα και διασφάλιση. Κάθε control έχει αρνητικό αντίκτυπο, προσέξτε το. Πολυπλοκότητα, κόστος και δυσκολία χρήσης. Κύκλος Deming. Plan, do, check, act. Σχεδίασε, υλοποίησε, έλεγξε, δράσε. Είναι συνεχής ο κύκλος. Ανάλυση κινδύνου. Όσο συχνά χρειάζεται. Με περιοδική επανεξέταση και έκτακτη ενεργοποίηση όταν αλλάζει το περιβάλλον. Ενεργοποιείται από νέα asset, νέα απειλή, νέα αδυναμία, νέο νόμο. NIST Risk Management Framework. 7 βήματα. Prepare, categorize, select, implement, assess, authorize, monitor. Προετοιμασία, κατηγοριοποίηση, επιλογή, υλοποίηση, αξιολόγηση, εξουσιοδότηση και παρακολούθηση. Εξουσιοδότηση. Ανώτατη διοίκηση, όχι το τμήμα πληροφορικής. Παρακολούθηση, τροφοδοτή. Προετοιμασία, ξανά. ISO 31000. Principles, αρχές. Framework, πλαίσιο. Process, διαδικασία. Risk assessment, identification, analysis, evaluation. Μέσα στο evaluation εμπεριέχεται εντοπισμός, ανάλυση, αξιολόγηση. Risk treatment, modify, τροποποίηση. Retain, διατήρηση. Avoid, αποφυγή και share, μεταφορά. NIST είναι προσανατολισμένο στις ΗΠΑ και ISO είναι διεθνές, βασισμένο σε αρχές. Παγίδες κατά την εξέταση. Compensating, αντισταθμιστικό. Είναι safeguard, προληπτικό, όχι countermeasure. Corrective, είναι διαφορετικό από το recovery. Το corrective σταματά, το recovery επαναφέρει. Εξουσιοδότηση NIST. Πάντα η ανώτατη διοίκηση, ποτέ μόνο το τμήμα πληροφορικής. Deterrent, διαφορετικό από το preventive. Το deterrent αποθαρρύνει, το preventive εμποδίζει. Αυτό ήταν λοιπόν το επεισόδιο 1.5β, αντιμετωπίζω τον κίνδυνο. Και μαζί με το 1.5α ολοκληρώσαμε πλήρως την ενότητα του risk management. Ξεκινήσαμε με ένα firewall που κανείς δεν είχε ελέγξει. Και καλύψαμε ακριβώς αυτό που χρειαζόταν. Πώς επιλέγεις τους σωστούς τύπους controls για κάθε ανάγκη, πώς τους κατηγοριοποιείς σε διοικητικά, λογικά και φυσικά, πώς αποδεικνύεις ότι λειτουργούν μέσω διασφάλισης, πώς τα επιλέγεις βάσει αποδοτικότητας και ευθυγράμμισης, πώς εντάσσεις τα πάντα στον κύκλο Plan, Do, Check, Act. Σχεδίασε, υλοποίησε, έλεγξε, δράσε. Και τέλος, πώς δομείς τα πάντα μέσα από ένα αναγνωρισμένο πλαίσιο, NIST ή ISO 31000. Στο επεισόδιο τώρα 1.6 μπαίνουμε στο Threat Modeling. Θα δούμε πώς χρησιμοποιείς δομημένες μεθοδολογίες όπως το STRIDE, PASTA, DREAD για να εντοπίζεις απειλές συστηματικά. Και επίσης θα αναφερθούμε στην ασφάλεια της αλυσίδας εφοδιασμού. Ένα επεισόδιο που συνδέεται άμεσα με αυτό που μάθαμε, γιατί για να κάνεις σωστή ανάλυση κινδύνου χρειάζεσαι δομημένο τρόπο να εντοπίζεις απειλές. Κάνε λοιπόν ένα subscribe για να μην χάσεις κανένα επεισόδιο. Και φυσικά επισκέψου το hellascyberdefense.gr. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.